περπατώντας στο Αλαγκύρ της Βόρειας Οσετίας, εδώ με τη Ζαρίνα, μια ηλιόλουστη μέρα με πάρα πολλά σύννεφα. Και λέω ηλιόλουστη μέρα με πάρα πολλά σύννεφα γιατί ο καιρός αλλάζει για την πλάκα. Μπορεί μετά από 1/4 να έχει ήλιο, οπότε ποιος ξέρει τι θα συμβεί και σήμερα, γιατί σε λίγο θα βρούμε και τις θείες της Ζαρίνας. Έχει πικνίκ σήμερα το πρόγραμμα. Να δούμε και λίγο εδώ το Αλαγκύρ, το κέντρο. Μαγαζιά εδώ, μικρή πόλη, λουλουδάδικα απέναντι. Εδώ τα κορίτσια πάνε για δουλειά. Τα ταξί μας εδώ αριστερά. Η πιάτσα. Τι τα βλέπετε που δεν είναι κίτρινα? Ναι, ο καθένας έχει το δικό του χρώμα εδώ πέρα ταξί. Δεν υπάρχει συγκεκριμένο χρώμα. Μόνο τα λεωφορεία είναι κίτρινα. Πολύ ωραία. Όλα τα λεωφορεία είναι στα παιδικά εδώ. Η Ζαρίνα εδώ είναι το χωριό της. Ναι. Έχει ψιλομεγαλώσει εδώ μέχρι τα 15 της και στο Βλαντικαυκάς. Για πες μας πως ήταν εδώ. Καμία σχέση με αυτό που βλέπεις τώρα. Το πάρκο αυτό που είναι μπροστά μας δεν είχε σχεδόν τίποτα, απλά δέντρα. Τώρα το έχουν φτιάξει με δέντρα και αγάλματα. Ωραίους φωτισμούς. Ένα άγαλμα είχε και τα παγκάκια ήταν τότε σχεδόν όλα σπασμένα. Ο Λένιν είναι εδώ δεξιά. Ναι. Για να δούμε και το Λένιν. Εδώ από την απέναντι μεριά τι έχουμε? Σούπερ μάρκετ, φαρμακεία, διάφορα, ναι. Εστιατόριο βλέπω εκεί, καφετέρια, εστιατόριο. Εδώ είναι το πάρκο το καινούργιο που έχουν φτιάξει. Η εκκλησία μέσα με το χρυσό τρούλο. Ποδηλατόδρομος κάτω. Πολύ ανεβασμένα πράγματα, Σε σχέση με αυτό που ήταν, είναι πάρα πολύ ανεβασμένα πράγματα. Απέναντι είναι οι πολυκατοικίες, οι παλιές, Χρουσόφες, πώς τις λες? Ναι, Χρουσόφκες. Χρουσόφκες που τις είχε κάνει ο Κρουσόφ. Ναι. Υπήρχε πρόγραμμα ανοικοδόμησης για να φτιάξουν εστίες για όλους. Αυτό ποια δεκαετία έγινε, ξέρεις? Που να ξέρεις. Θα σε γελάσω, ναι, δεν ξέρω. 60-70 εκεί, πώς ξέρει. Λογικά 60 λες, Νομίζω ναι. Θα το βρούμε στο Wikipedia. Γιατί ο πατέρας μου ήταν μικρός όταν γινόταν όλα αυτά. Οπότε ο πατέρας μου είναι του 65 γεννηθής. Φαντάζομαι στη δεκαετία του 60 γίνανε όλα αυτά. Πολύ ωραία εδώ, το έχουμε παγκάκια να κάθισα. Τα δέντρα τα έχουν κουρέψει ΣΥΡΙΖΑ όλα, τα έχουν κλαδέψει. Είναι παλιά δέντρα, τα κάνανε έτσι να ανανεωθούνε. Ναι. Πολύ ωραία. Θα ξανάρθω. Θα ξανάρθεις. Αλλά έχει πολύ υγρασία όμως. Έχω γίνει πατούρα στον Εδρότα με λίγο περπάτημα. Έχει τρομερή υγρασία. Πάντα εδώ, γιατί γύρω-γύρω έχει βουνά, στη μέση έχει ποτάμια. Κασπία θάλασσα δεξιά, αριστερά μαύρη θάλασσα. Είμαστε μέσα στο τέτοιο. Εδώ εντωμεταξύ έχει μνημείο με την αιώνια φλόγα, αλλά δεν φαίνεται τώρα καλά. Για αυτούς που πολέμησαν και χαθήκαν στο πόλεμο, υπάρχει σε όλες τις πόλεις η αιώνια φλόγα. Αλλά εδώ δεν φαίνεται τώρα καλά. Δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα, παραμορφώνεται ο αέρας όμως αυτό από τη θερμότητα της φωτιάς. Το βράδυ φαίνεται καλά αυτό. Ναι. Okay. Δεν μας λες καμιά ιστορία από παλιά εδώ πέρα όταν σου μικρή τι έκανες?
Τι έκαναμε ρε, λες και είχαμε πολλά πράγματα να κάνουμε εδώ. Χορεύαμε εκεί στη γειτονιά, βάζαμε μαγνητόφωνο και χορεύαμε. Παίζαμε εδώ στο πάρκο, εκεί στις γειτονιές. Περπατάγαμε πολύ, πηγαίναμε στην αυλή του σχολείου να κάνουμε αθλήματα. Αυτά. Για να τραβήξουμε λίγο εδώ μπροστά από την εκκλησία που είναι φοβερό, μου αρέσει πολύ η είσοδος. Ναι, είναι πολύ ωραία. Και αυτό το παρκάκι το έχουν φτιάξει τώρα, Όχι, το πάρκο υπήρχε, απλά το έχουν φτιάξει έτσι πιο ωραίο. Φτιάξαν δρόμους, βάλανε ωραία παγκάκια, φωτισμούς. Το βράδυ, ας πούμε, εδώ είχε σκοτάδια, δεν μπορούσες να περπατήσεις έτσι εύκολα χωρίς να φοβάσαι, γιατί το βράδυ είχε απόλυτο σκοτάδι σε αυτή τη μεριά. Τώρα βάλαν φωτισμούς, περπατάς στο πάρκο, πολύ ωραία. Ποδηλατόδρομο όπως. Ναι. Αυτό είναι, είπαμε, μαγαζί της εκκλησίας, πουλάει Σταυρούς, κεριά, αλλά δεν έχει τίποτε. Δεν λειτουργεί τώρα. Εδώ είναι η εκκλησία, φοβερή. Μπορούμε να μπούμε και λίγο μέσα, ένα λεπτό. Φοβερό. Ωραία αρχιτεκτονική. Πολύ ωραία. Εδώ μπορείς να ράξεις, να φας, να πεις καφέ. Εδώ μπροστά το κτίριο, είπαμε είναι το 2, Ναι. Το μουσικό σχολείο βασικά. Α, είναι μουσικό σχολείο, Πολύ ωραία. Δεν έχουμε την έννοια του οδείου γενικά εδώ. Ας περάσουμε λίγο μέσα από το αστέρι. Εδώ έχει γυμναστήριο και από κάτω εστιατόριο, πράγμα που είναι τρομερά ειρωνικό. Γιατί ρε, μπορεί να έχει διατροφικά φαγητά. Πολύ αμφιβάλλω. Fitness club. Fitness club. Ωραία. Και εδώ ωραία πλατέτσα, αράζεις. Από δίπλα είναι εγκατελειμμένη Ναι. εστία. Παλιά ζούσε κόσμος εκεί. Κομμουνιστική. Ναι, ύστερα είχε γίνει ξενοδοχείο, αλλά επειδή δεν πολύ έρχεται κόσμος σε ξενοδοχείο εδώ πέρα, συνήθως έρχονται σε συγγενείς κλπ. Το ξενοδοχείο έκλεισε αρκετά σύντομα και ύστερα απλά το παρατήσανε. Εδώ μπροστά έχουμε βανάκι, φτιάχνουν καφέδες, Ναι. Έχει γίνει μόδα αυτό εδώ πέρα στην περιοχή. Ναι, και χθες έμαθα ότι τελικά δεν είναι μιας εταιρείας, είναι απλά ο καθένας ελέγχει το δικό του. Εδώ το κτίριο τι είναι εδώ? Αυτό είναι τα κεντρικά ουσιαστικά της πόλης, έχει εκεί πέρα. Το δημαρχείο φας. Δεν είναι ακριβώς δημαρχείο, γενικά Υπηρεσίες. έχει μέσα ΚΕΠ, έχει μέσα κάποιες άλλες υπηρεσίες. Σοβιετικό style, Ναι, είναι σοβιετικό κτίριο. Γενικά εδώ πέρα τα πιο πολλά κτίρια είναι σοβιετικά. Τέλη 50, δεκαετίες 50, όταν ήρθε η γιαγιά μου εδώ, δεν υπήρχε τίποτα
Στη μέση της πόλης δεν υπήρχε ούτε άσφαλτος, ήταν όλα βρώμικα, χαμηλά σπίτια, φτωχικά, και το πιο ψηλό κτίριο ήταν η αστυνομία, η οποία ήταν ξύλινη, φαντάσου. Μετά τα χτίσανε όλα οι Σοβιετικοί. Εδώ τι οπότε έχουμε? όλα τα κτίρια είναι σοβιετικά. Εδώ πέρα. Εδώ πέρα, Γιάννη μου, είναι η παγκοσμίως γνωστή αλία, η οποία θεωρείται η μεγαλύτερη αλία στην Ευρώπη με κάστανα. Αλλά Με καστανιές. Ναι. Και πόσα χιλιόμετρα να είναι αυτό? Αρκετά. Γύρω στα 5 νομίζω. 5 χιλιόμετρα. Ή 5 ή 10. Δεν είμαι σίγουρη. Μάλιστα. Μπορούμε να το κουκλάρουμε. Πολύ ωραία. Και εδώ δίπλα έχει, το βλέπω τώρα, σοβιετικό εστιατόριο, καφέ. Νομίζω είναι σοβιετικό fast food. Μήπως θες να με κεράσεις τίποτα? Είναι κλειστό. Είναι Πάμε νωρίς από εδώ. ακόμα. Τέτοια ώρα δεν αντίγε. Τέτοια ώρα μαγειρεύουν, πες. Ναι, τέτοια ώρα αρχίζουν να ζυμώνουν. Ωραία, τι λέει? SSR. SSR. Ωραία, μανάβικα βλέπω εδώ. Άρα φτάσαμε στη Λαϊκή. Ναι, εδώ όλα ανοίγουν, να ξέρεις, 9 η ώρα, δεν ανοίγουν 8, όπως έχει συνηθίσει εκεί στα Ελλάδας. Είναι ανοιχτά όμως. Ναι. Και η Λαϊκή. Και πάμε να πάρεις τσιγάρα. Εδώ τα πουλάνε αφορολόγητα, φτηνά. Κάπως, ναι. Για να δούμε. Να μας πεις και πόσο κάνει το πακέτο. Ναι. Πώς τα παίρνεις αυτά το ένα? Τα παίρνω 60 ρούβλια, δηλαδή κάτω από 1 ευρώ. 80 λεπτά. Ναι. Το ένα, όχι. Το ένα πακέτο. Πολύ ωραία. Η φίλη μας εκεί είναι κουφάλαλη. Ναι. Και συνεννοείται με στα γράφη. Εδώ είναι η χαρά του καπνιστή και του αλκοολικού. Ποτό φθηνό, πανφθηνό. Ναι. Τσιγάρα φθηνά, πανφθηνά. 3 ευρώ βότκα το μπουκάλι. Ουίσκια είδα στο σούπερ μάρκετ πάλι τόσα λεφτά. Τι άλλο πράγμα. Εδώ πουλάνε ρούχα. Εδώ πουλάνε ρούχα. Και παρακάτω πάλι έχει διάφορα. Ο καθένας ό,τι λάχει. Κοτόπουλα εδώ αριστερά. Τυριά. Ο
Πολύ ωραία. Πόπο πατούρα έχω γίνει ρε, έχει φοβερή υγρασία. Ναι. Συννεφιά και υγρασία, ό,τι χειρότερο, μέχρι το κόκαλο υδρώνεις μέσα. Τι λέει, να πάρεις δαμάσκηνα? Δαμάσκηνα. Τι είναι αυτό? Σπιτικά. Α, σπιτικά. Τι, φερικοκά. Ναι. Τι μέσα στο σπίτι τα φτιάχνει? Τα μαζεύει από το σπίτι και βγήκε τώρα να πουλήσει κάπως από αυτά που μάζεψε. Είναι πολλοί κόσμος που τα κάνει αυτά. Μάλιστα. Και άλλες παλιές πολυκατοικίες εδώ. Άμα θες μπορούμε να μπούμε στα στενά μέσα. Ναι, να δούμε λίγο πως είναι οι γειτονιές. Κοίτα τι ωραία που έχουν φτιάξει εδώ τον κήπο. Μπαίνουμε μέσα στις γειτονιές τώρα, τα οποία είναι πολυκατοικίες, πάλι παλιές πολυκατοικίες. Κάτω έχουν αποθήκες. Τα Σαββατοκύριακα εδώ οι άντρες έχουν τα αυτοκίνητα και φτιάχνουν τα αυτοκίνητα. Ναι. Όλες αυτές είναι αποθήκες, Ναι. Φοβερή φάση. Εδώ παίζετε εσείς κιόλας εδώ πέρα. Ναι, σε αυτή τη γειτονιά ερχόμαστε, είναι δίπλα από τη δικιά μας και εδώ είχαμε φίλους, ερχόμασταν και από εδώ, αλλά κυρίως όλοι ερχόταν στη δικιά μας τη γειτονιά μας. Επίσης έχει μικρές παιδικές χαρές, θα έχει συνέχεια σε κάθε πολυκατοικία από κάτω και τα παιδάκια. Και παγκάκια εδώ να κάθονται. Μ' αρέσει που είναι έτσι τόσο οι προσώψεις παρατημένες. Είναι ένα από τα πράγματα που αγαπώ σε αυτή τη φωτογράφηση. Ναι. Οι παρατημένες προσώψεις. Ναι. Αλήθεια. Εδώ απέναντι τι έχει? Αυτό είναι σχολείο. Σχολείο, Ναι. Απέναντι σούπερ μάρκετ, μικρά. Σούπερ μίνι μάρκετ. Σούπερ μίνι μάρκετ, ναι. Σούπερ μίνι μάρκετ. Λίγο πιο κάτω είναι Το κέντρο κουλτούρας. αυτό. Κέντρο κουλτούρας, δηλαδή κάνουν χορούς, μουσικές, σαν Θεατρικά. θεατρικά, Ναι. σαν μικρό μέγαρο μουσικής, να το απέναντι. Ευθεία εκεί πέρα είναι το νοσοκομείο, Ναι, το Καλή. Αυτό μεγάλο είναι. Δεν φαίνεται όλο από εδώ, αλλά είναι τεράστιο. Εδώ μπαίνουμε στη δικιά μου τη γειτονιά. Εδώ μπαίνουμε στη γειτονιά της Ζαρίνας. Ο Γαρτούλης, που είναι φίλος μας και έρχεται συνέχεια στην πολυκατοικία πάνω. Γεια σου γάτε. Και εδώ μπαίνουμε μέσα στην πολυκατοικία. Μπαίνουμε στο πέμπτο όροφο και δεν υπάρχει ασανσέρ, γιατί σε αυτές τις πολυκατοικίες σε καμία δεν υπάρχει ασανσέρ, γιατί ο κόσμος πρέπει να αθλείται. Α, γι' αυτό, για να αθλείτε. Και αν έχει πρόβλημα με τα πόδια, τι κάνει, το πηγαίνουν με σκοτώ. Πάει κουτσοκούτσα όπως η γιαγιά μου.
Μάλιστα. Πατούρα στην υδράτα. Просто организм может не справиться, и тогда будут действительно такие признаки, как вздутие, дискомфорт и расстройство стула. Okay. Και εδώ είναι ωραία που πάνω από το παράθυρο.